Γενικά πράγματα έχουν αναφερθεί μέχρι στιγμής στις προηγούμενες παρουσιάσεις μας. Σε αυτήν και στην επόμενη θα ασχοληθούμε με ορισμένα άλλα ειδικά θέματα που σχετίζονται με το σύστημά μας. Θα ακολουθήσει σύντομη περιγραφή των προσεγγίσεων, των διαδικασιών και των χαρακτηριστικών του συστήματος. Κάποια δεν μεταφέρονται ή δεν μπορώ να πω. Όποιος θέλει να μάθει περισσότερα πρέπει να πληρώσει το τίμημα με υδρότα, χρόνο, προσπάθεια και κάποιες θυσίες. Δηλαδή την τιμή της προόδου που πληρώνει ο κάθε ασκούμενος στην κοινότητά μας. Γεια σας, είμαι ο Ζακ. Διδάσκω δεξιότητες προσωπικής ασφάλειας, αυτοπροστασίας και αν χρειαστεί αυτοάμυνας σε άντρες και γυναίκες που έχουν την ανάγκη να νιώθουν αλλά και να είναι ασφαλείς. Ο όρος Combatives περιγράφει ένα σύστημα μάχης σώμα με σώμα. Αποτελείται από έναν μικρό αριθμό δυτικών και δυτικοποιημένων ανατολικών αρχών και τεχνικών, ικανών να αφομοιωθούν σε σύντομο χρονικό διάστημα. Ένα σύνολο δεξιοτήτων εύκολης απομνημόνευσης και απλής εφαρμογής υπό βαριά ψυχοσωματική πίεση. Μικρός αριθμός τεχνικών και αρχών εφαρμόζεται σε ένα ευρύ φάσμα καταστάσεων. Αντιθέτως, στις πολεμικές τέχνες και τα μαχητικά αθλήματα, οι αθλητές συχνά απαιτείται να μάθουν πολλές τεχνικές και συνδυασμούς τους για μεγάλο χρονικό διάστημα. Η πρακτική εφαρμογή του Combatives είναι επίσης πολύ διαφορετική από αυτές της τέχνης και του αθλητισμού. Στην τέχνη, η τελειότητα των τεχνικών είναι το ζητούμενο. Στο Combatives, η τεχνική τελειότητα δεν έχει ιδιαίτερη σημασία. Σημασία έχει η αποτελεσματικότητα. Στον αθλητισμό το πνεύμα είναι η ευγενή άμυλα και ο στόχος είναι η δίκαια νίκη. Στο αυθεντικό Combatives το πνεύμα είναι ο θάνατός σου, ζωή μου και ο στόχος είναι η επιβίωση πάση θυσία. Για να θεωρηθεί combative πρέπει να πληρεί 5 κριτήρια. Να έχει λίγες καλά δουλεμένες τεχνικές. Να είναι απλό, άμεσο και αποτελεσματικό. Να είναι εύκολο να μαθευτεί, να διατηρηθεί στη μνήμη και να εφαρμοστεί. Να έχει άκρος επιθετική νοοτροπία. Να έχει ασκήσεις βασισμένες στον ρεαλισμό. 3 παράγοντες και τα χαρακτηριστικά τους καθιστούν το σύστημά μας εφαρμόσιμο. Σωματικά είναι απλό, άμεσο και αποτελεσματικό. Ψυχικά είναι άγριο, ομό και αδυσόπιτο. Εγκεφαλικά είναι η αφομοίωση, αυτοματοποίηση και η νοοτροπία. Αυτά αποτελούν την ψυχή του συστήματος που χρησιμοποιούμε για να διδάξουμε και να εκπαιδεύσουμε απλούς ανθρώπους, επιτυχάνοντας εξαιρετικά αποτελέσματα. Κάποιοι πιστεύουν ότι είναι εύκολο να αντιμετωπίσουν έναν σκληρό εγκληματία. Απλά κάντε 1, 2, 3 εύκολα κόλπα που μπορεί να κάνει ακόμη και η γιαγιά σας και είστε ασφαλείς. Μια αφελής και επικίνδυνη λογική. Αρχικά, πρέπει να μάθετε πώς και τι σκέφτεται ένας εγκληματίας. Μετά, τον τρόπο δράσης του. Στην συνέχεια, αποτελεσματικές μεθόδους αποθάρρυνσής του. Κατόπιν, την εφαρμογή των μεθόδων αυτών. Και όλα αυτά μόνο για να αποφύγετε τον μπλέξιμο. Και τέλος, εάν αυτό δεν πιάσει, να εφαρμόσετε το τρίτο σκέλος ενός δοκιμασμένου σχεδίου δράσης. Για να τα κάνετε όλα αυτά, πρέπει να εκπαιδευτείτε σε ρεαλιστικές και εφαρμόσιμες μεθόδους. Αλλιώς, πράτετε βάση αντίδρασης, που δεν είναι πάντα ο καλύτερος πρακτικός αλλά και νομικός τρόπος. Για όσους δεν το γνωρίζουν, ακόμη και στην αυτοάμυνα υπάρχουν συνέπειες. Η ορθή εκπαίδευση είναι μια απλή διαδικασία με το σύστημά μας, αλλά δεν είναι εύκολη. Όπως όλα τα σοβαρά εγχειρήματα, χρειάζεται χρόνο και προσπάθεια για να αντιμετωπιστεί η βία του δρόμου. Ακόμη και τότε θα βρούμε μπροστά μας μεταβλητές και απρόβλεπτους παράγοντες. Επιπλέον, παίζουν μεγάλο ρόλο οι δικές σας εγκεφαλικές και ψυχικές διεργασίες.
Δηλαδή, αν είστε λίγο διστακτικοί, αναποφάσιστοι και ευγενικοί χαρακτήρες, με ευαισθησίες, θα πρέπει να απευαισθητοποιηθείτε για σκοπούς της αυτοάμυνας. Πρέπει επίσης να έχετε ένα δοκιμασμένο σχέδιο δράσης και να έχετε εκπαιδευτεί στον τρόπο εφαρμογής του για να φέρετε αποτέλεσμα. Το σύστημά μας κάνει ακριβώς αυτό. Το Combatives Group εκπαιδεύει κυρίως ενήλικες πολίτες. Μιλάμε για ανθρώπους όλων των ηλικιών και όλων των δραστηριοτήτων. Είναι απλοί άνθρωποι που έχουν πολλά πράγματα να κάνουν και πολλά θέματα στο μυαλό τους όλη την ημέρα. Ο χειρισμός της βίας και του εγκλήματος δεν είναι ανάμεσα σε αυτά. Ένας εγκληματίας από την άλλη έχει μόνο ένα πράγμα στο μυαλό του και αποκτά μεγάλη εμπειρία σε αυτό. Οι απλοί άνθρωποι καλούνται να αντιμετωπίσουν αυτή την πραγματικότητα. Ο ανίδεος απέναντι στον επαγγελματία. Οι περισσότεροι δεν έχουν ούτε την διάθεση, ούτε το χρόνο, ούτε την φυσική κατάσταση να γίνουν ειδικοί στις πολεμικές τέχνες για να αντιμετωπίσουν τον επαγγελματία κακοποιό. Θέλουν απλώς να είναι ασφαλείς. Το σύστημα του Combatives Group ενσταλλάζει όχι μόνο τις συνήθειες που προσφέρουν ασφάλεια, αλλά και την αίσθηση της ασφάλειας και τις δεξιότητες για να είναι κανείς ασφαλής. Αυτά δεν έχουν να κάνουν με τεχνοτροπίες και τεχνικές, αλλά με συνήθειες, νοοτροπία και μεθοδολογία εκπαίδευσης. Οι καθόλου φυσιολογικοί άνθρωποι, ασκούμενοι της κοινότητάς μας, εκπαιδεύονται και δοκιμάζονται με ρεαλιστικό τρόπο, για να αντιμετωπίσουν τη βία με έναν επίσης ρεαλιστικό τρόπο. Φιλοσοφία, μεθοδολογία, δομή, εφαρμογή, εγκυρότητα και αναπαραγωγή. Η φιλοσοφία του Combatives Group είναι λίγα ίσον πολλά. Λίγες και καλά δουλεμένες έγκυρες τακτικές και τεχνικές που μπορούν να χρησιμοποιηθούν σε ένα ευρύ φάσμα καταστάσεων. Η φιλοσοφία του μοιάζει πολύ με αυτή της πυγμαχίας. Οι πυγμάχοι έχουν μόνο μερικές τακτικές και τεχνικές που χρησιμοποιούν σε συνδυασμό για να πετύχουν το επιθυμητό αποτέλεσμα. Η μεθοδολογία του εκπαιδευτικού μας συστήματος έχει ως βάση την πραγματικότητα. Έχει σχεδιαστεί για να προωθεί και να καλλιεργεί την πρόθεση, τον στόχο, την νοοτροπία, τη στάση, το τέχνασμα, την επανάληψη, την επιμονή, την αγριότητα και επιπλέον έναν ολόκληρο κατάλογο άλλων παραγόντων που έχουν δοκιμαστεί και αποδειχτεί ότι λειτουργούν σε πραγματικές καταστάσεις. Αυτά ασκούνται όλα στην πράξη με ρεαλιστικούς ρόλους, προσομοιώσεις και σενάρια που βασίζονται στην πραγματικότητα. Είναι όλα διαρκώς δοκιμαζόμενα υπό πίεση με γύρους πλήρους επαφής. Είναι απολύτως απαραίτητο να υπάρχει ένα δομημένο πρόγραμμα μαθημάτων που να καλύπτει την εγκεφαλική, ψυχική και σωματική προετοιμασία των ανθρώπων. Παρατηρήστε την σειρά με την οποία αναφέρθηκαν. Αν στην αυτοάμυνα που μαθαίνετε δεν καλύπτουν αυτές τις ενότητες με αυτή τη σειρά, ουσιαστικά έχετε να κάνετε με άπειρους στη βία ανθρώπους οι οποίοι πουλάνε τεχνικές. Για να αφομοιωθούν οι απαιτούμενες δεξιότητες, πρέπει να διδάσκονται και να δοκιμάζονται λίγες κάθε φορά, έως ότου το σύνολο τους γίνει κτήμα σας, ώστε να μπορεί να εφαρμοστεί υπό ακραία πίεση. Κάθε μέλος της κοινότητάς μας αναμένεται να είναι σε θέση να εφαρμόσει τις αποκτηθήσεις δεξιότητες υπό πίεση, πλησιάζοντας την πραγματική βία του δρόμου. Υπάρχουν αρκετές ασκήσεις που έχουν διαφορετικό σκοπό η καθεμία. Ασκήσεις εφαρμογής με χαμηλή, μεσαία και βαριά κρούση. Η κάθε μία πραγματοποιείται με διαφορετικό βαθμό προστασίας, χρησιμοποιώντας καλό προστατευτικό εξοπλισμό. Υπεύθυνοι ενήλικες είμαστε, με ευθύνες, εργασίες και επαφές με κόσμο. Συνεπώς,
Φροντίζουμε για την ασφάλειά μας και αυτή των συνασκούμενων. Οι συνεδρίες άσκησης του Combatives Group έχουν πολλή ένταση και δυσκολία. Όχι μόνο σωματικά, αλλά εγκεφαλικά και ψυχολογικά. Όταν ένας θωρακισμένος συνασκούμενος επιτίθεται σε σενάρια εφαρμογής, απαιτείται η εφαρμογή δύναμης με ταχύτητα. Πρέπει να επιτεθούν με τον τρόπο που θα συνέβαινε σε μια πραγματική κατάσταση στον δρόμο. Το καθήκον τους είναι να δοκιμάσουν τον αμυνόμενο για να σιγουρευτούν ότι είναι ικανός να αντιμετωπίσει την επίθεση αποτελεσματικά. Δεν χαριζόμαστε. Τυχόν αδυναμίες στις τακτικές και τις τεχνικές ξεριζώνονται εκεί, επικυρώνοντας την αποτελεσματικότητά τους ή όχι. Το σύστημα του Combatives Group αναπαράγεται εύκολα, με την έννοια ότι εάν ένα άτομο μπορεί να εφαρμόσει το σύστημα, τότε και άλλοι μπορούν επίσης. Για εμάς το κριτήριο είναι η έφηβη και η ενήλικη γυναίκα. Δηλαδή, ξεκινάμε με την σκέψη. Εάν μια γυναίκα μπορεί να εφαρμόσει το σύστημά μας επιτυχώς, τότε σίγουρα μπορεί και ένας άντρας. Αυτό δεν είναι σεξιστικό, αλλά πρακτικό θέμα λόγω της μικρότερης φυσικής δύναμης της μέσης γυναίκας σε σχέση με αυτή του μέσου άντρα. Η αποτυχία να πράξουν το σύστημα άλλοι σημαίνει ότι είτε το σύστημα ευθύνεται, είτε ότι το άτομο που προωθεί αυτό το σύστημα διαθέτει δεξιότητες και ικανότητες που δεν αναπαράγονται από τον μέσο άνθρωπο. Συνεπώς, δεν το είναι χρήσιμο. Εν ολίγης, εάν παρατηρείτε ένα σύστημα, ο τρόπος σκέψης πρέπει να είναι «Μπορεί η μάνα μου να το κάνει αυτό?» Η εκπαίδευσή μας περιέχει αυτό που λέμε το θέατρο του παραλόγου, με βομολογία, άγριες χειρονομίες, ανθρώπινες δεξιότητες, διαπραγματεύσεις, τακτικές αποκλιμάκωσης και φυσικά ρεαλιστικές επιθέσεις με βαριά επαφή. Εφαρμόζουμε ρεαλιστικά ύπουλες επιθέσεις, φρενήρεις επιθέσεις, άοπλες και ένοπλες επιθέσεις, 2 και παραπάνω εναντίον ενός με οπλισμένους και μη. Πάλι με βαριά επαφή. Είναι αποκαλυπτική και πολύ ρεαλιστική. Δεν κάνει αυτό που θα δείτε στους χώρους της δίθεν αυτοάμυνας, δηλαδή τις πολλές και φάνταστες τεχνικές, μία για κάθε περίπτωση. Μία για τον δρόμο, μία για το λεωφορείο, μία για το μετρό, μία για το αυτοκίνητο, μία από την πολυθρόνα, μία από την καρέκλα, μία που κρύβεται ο άλλος κάτω από την καρέκλα, μία που κρύβεται μέσα στο ντουλάπι, άλλη μία που κρύβεται μέσα στο ψυγείο και όσες άλλες μπορεί να σκαρφιστεί κανείς. Άντε να τις θυμηθείς. Ο κάθε παπάντζας μπορεί να το κάνει αυτό και οι περισσότεροι ακριβώς αυτό κάνουν. Πουλάνε τεχνικές, δεν εκπαιδεύουν με γνώμονα τον ρεαλισμό. Ασχολούνται με πιθανότητες, όχι με δυνατότητες. Οι ίδιοι φαίνονται γρήγοροι, δυναμικοί και εντυπωσιακοί όταν εφαρμόζουν τις τεχνικές τους σε ακίνητους αντιπάλους που δεν αντιδρούν. Όταν ο αντίπαλος συνεργάζεται, τα πάντα δουλεύουν θαυμάσια. Για βάλτε τον άλλο να αντιστέκεται δυναμικά και τα ξαναλέμε. Αυτός είναι και ο λόγος που δεχόμαστε όσους έχουν βαριά επαφή. Χωρίς αυτό να σημαίνει ότι είναι και ειδικοί στην αυτοάμυνα, αλλά τουλάχιστον οι άνθρωποι καταλαβαίνουν τις δυσκολίες της αντίστασης. Και για να πούμε
άλλη μια αλήθεια υπέρ τους. Και το ξύλο που πέφτει, αληθινό είναι. Αντικειμενικός σκοπός του Combatives Group είναι η εκπαίδευση της κοινότητάς μας σε συνθήκες όσο το δυνατόν πλησιέστερες στις πραγματικές. Για να επιτευχθεί αυτό, το ελάχιστο χρονικό διάστημα που απαιτείται είναι 9 με 12 μήνες με 2 μαθήματα των 90 λεπτών έκαστο την εβδομάδα. Τα αποτελέσματα τέτοιας ρεαλιστικής εκπαίδευσης είναι η εξίσου ρεαλιστική και ορθή αντιμετώπιση της βίας. Ο ασκούμενος μπορεί σύντομα να ανταπεξέλθει και σε πραγματικές συνθήκες, χωρίς δισταγμό και εντός των πλαισίων του νόμου. Τέτοια αντίδραση δεν είναι ενστικτώδης, αλλά εκπαιδευμένη. Αυτό δεν έπρεπε. Μην περιμένετε να την αποκτήσετε βλέποντας βίντεο και διαβάζοντας άρθρα στο διαδίκτυο. Κανείς δεν έμαθε να οδηγεί αυτοκίνητο διαβάζοντας γι' αυτό. Μπες, οδήγα. Τέτοιες υπεκφυγές και θεωρητικές εφαρμογές σας οδηγούν σε άλλες εφιαλτικές καταστάσεις που σας κάνουν θύμα. Εδώ φτάσαμε στο τέλος αυτής της ομιλίας. Να προσέχετε εκεί έξω.